Αν αναρωτιέστε πώς να ξεκινήσετε να επενδύετε σε κρυπτονομίσματα, βρίσκεστε στο σωστό μέρος. Σε αυτό το βίντεο θα σας καθοδηγήσω σε ολόκληρη τη διαδικασία βήμα προς βήμα, από το άνοιγμα λογαριασμού μέχρι την πρώτη επένδυσή σας. Θα βρείτε επίσης έναν σύνδεσμο στην περιγραφή προς τον Μεσίτη που χρησιμοποιώ προσωπικά. Αν εγγραφείτε μέσω αυτού του συνδέσμου, θα αποκτήσετε πρόσβαση σε έναν δωρεάν λογαριασμό επίδειξης, ώστε να μπορείτε να εξασκηθείτε πριν επενδύσετε πραγματικά χρήματα. Ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστείτε είναι ένας λογαριασμός Μεσίτη. Το να δημιουργήσετε έναν είναι πολύ απλό. Απλώς πληκτρολογήστε το email σας, ορίστε έναν κωδικό πρόσβασης, αποδεχτείτε τους όρους και κάντε κλικ στο πράσινο κουμπί. Στη συνέχεια, θα μεταφερθείτε απευθείας στην πλατφόρμα συναλλαγών. Για να ξεκινήσετε το εμπόριο με πραγματικά χρήματα, θα χρειαστεί να επαληθεύσετε τον λογαριασμό σας. Κάθε Μεσίτης πρέπει να επιβεβαιώσει την ταυτότητά σας για λόγους ασφαλείας. Αν βρίσκεστε σε λειτουργία επίδειξης, δεν θα δείτε το κουμπί επαλήθευσης. Αλλά αν είστε σε πραγματικό λογαριασμό, απλώς κάντε κλικ στο πορτοκαλί κουμπί «Επικύρωση ταυτότητας» στην κάτω αριστερή γωνία. Ο έλεγχος είναι εύκολος. Θα χρειαστεί να ανεβάσετε μια φωτογραφία της ταυτότητάς σας ή της άδειας οδήγησης και να επιβεβαιώσετε τη διεύθυνσή σας με κάτι όπως μια κατάσταση τραπεζικού λογαριασμού ή λογαριασμό κοινής ωφέλειας. Τα περισσότερα από αυτά γίνονται μέσα σε λίγες ώρες. Μόλις επαληθευτεί ο λογαριασμός σας, μπορείτε να μεταβείτε ελεύθερα μεταξύ δοκιμαστικής και πραγματικής λειτουργίας. Ας σας δείξω γρήγορα πώς λειτουργεί η πλατφόρμα. Στην κύρια οθόνη μπορείτε να εξερευνήσετε τις τάσεις των επενδύσεων, να δείτε τι κάνουν οι άλλοι traders και να περιηγηθείτε σε όλες τις διαθέσιμες αγορές. Forex, δείκτες, εμπορεύματα, κρύπτο, μετοχές και ETFs. Η καρδιά της πλατφόρμας είναι τα γραφήματα. Μπορείτε να ανοίξετε το γράφημα οποιοδήποτε περιουσιακού στοιχείου, να προσθέσετε δείκτες, να σχεδιάσετε γραμμές τάσης και να αλλάξετε χρονικά πλαίσια για να κάνετε σωστή τεχνική ανάλυση. Τώρα ας δούμε πώς να αγοράσετε πραγματικά κρυπτονομίσματα στον λογαριασμό επίδειξης. Στην αριστερή πλευρά της οθόνης θα βρείτε διάφορες κατηγορίες εργαλείων. Για να εμπορευτείτε ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία, κάντε κλικ στο κρύπτο και επιλέξτε το νόμισμα που σας ενδιαφέρει. Όλα τα κρυπτονομίσματα εδώ προσφέρονται ως CFDs, που σας δίνει μεγαλύτερη ευελιξία. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να εμπορεύεστε με μόχλευση και να έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε όχι μόνο όταν η τιμή ανεβαίνει, αλλά και όταν κατεβαίνει. Αφού επιλέξετε ένα κρυπτονόμισμα, ανοίξτε το στο γράφημα για να δείτε πιο αναλυτικά τις πρόσφατες κινήσεις της τιμής του. Αν αποφασίσετε να τοποθετήσετε μια συναλλαγή, απλώς κάντε δεξί κλικ και επιλέξτε «Νέα παραγγελία». Αυτό θα ανοίξει το παράθυρο της παραγγελίας, όπου μπορείτε να ορίσετε το μέγεθος της θέσης σας, να ελέγξετε το απαιτούμενο περιθώριο και να προσθέσετε εργαλεία όπως Stop Loss και Take Profit για να διαχειριστείτε αυτόματα τον κίνδυνο. Αν επιλέξετε πώληση, η αξία της συναλλαγής σας θα αυξηθεί καθώς η τιμή πέφτει. Αν επιλέξετε αγορά, θα κερδίσετε όταν η τιμή αυξάνεται. Όλα όσα έχουμε κάνει μέχρι τώρα είναι στον λογαριασμό επίδειξης. Αν θέλετε να μεταβείτε σε πραγματικά χρήματα, θα χρειαστεί να κάνετε μια κατάθεση. Στην πάνω δεξιά γωνία, μεταβείτε στον πραγματικό λογαριασμό σας. Στη συνέχεια, στην κάτω αριστερή γωνία, κάντε κλικ στο κατάθεση χρημάτων. Μπορείτε να καταθέσετε χρησιμοποιώντας κάρτα, τραπεζική μεταφορά ή τοπικές μεθόδους ανάλογα με τη χώρα σας. Εισάγετε τα στοιχεία σας, επιβεβαιώστε και αυτό είναι, τα χρήματά σας συνήθως εμφανίζονται μέσα σε λίγα λεπτά. Ελπίζω αυτός ο οδηγός να ήταν χρήσιμος. Αν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, αφήστε τις στα σχόλια, προσπαθώ πάντα να απαντώ. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε τον σύνδεσμο στην περιγραφή για να δημιουργήσετε τον δωρεάν λογαριασμό επίδειξής σας. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, πατήστε το κουμπί like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα μαθήματα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και καλή επιτυχία με τις επενδύσεις σας.